Καλό μεσημέρι και πολύ ωραίο το τραγούδι που άκουγα όσο περίμενα. Λοιπόν, πάντα επιλέγω τα τραγούδια σε συνδυασμό με τους συνομιλητές μου για να μπορούμε να προετοιμάζουμε την επικοινωνία μας όσο γίνεται να είναι πιο συμβατή. Τώρα, κυρία Καλφακάκου, γιατί η παράταξή σας, παράταξη Πέγκα στο Δημοτικό Συμβούλιο Θεσσαλονίκης, διαφωνεί με το project της κυβέρνησης και του Υπερταμείου για την Διεθνή Έκθεση Θεσσαλονίκης? Για ποιο λόγο διαφωνεί? Ναι, γιατί διαφωνείτε? Θα έλεγα ότι διαφωνούμε με το γενικό πλαίσιο που διαφωνείτε και εσείς, κύριε Μαγκριώτη, το πλαίσιο δηλαδή της κίνησης πολιτών που μετέχω και εγώ, που μετέχουμε μαζί εδώ και 5 χρόνια, το πλαίσιο της Οργανωτικής Επιτροπής με το δημοψήφισμα, δηλαδή ότι η πόλη χρειάζεται πολύ περισσότερο πράσινο, η πόλη χρειάζεται ένα μητροπολιτικό πάρκο και δεν πρέπει να δώσουμε ένα δημόσιο χώρο για να γίνει real estate και να το εκμεταλλεύονται ιδιώτες. Αυτό είναι το γενικό πλαίσιο. Από εκεί και πέρα φυσικά μπαίνει το πρόβλημα που θα λειτουργεί η έκθεση και σε αυτό νομίζω ότι όλοι έχουμε απαντήσει. Ένα κομμάτι εδώ, ένα κομμάτι των βαριών και οχληρών εκθέσεων να μεταφερθεί στη Σύνδο που τη θέλουν εκεί οι δυτικές συνοικίες και πρόσφατα όπως ξέρετε έγινε και μια συνάντηση με την Δήμαρχο Δέλτα και εκδήλωση και ο κύριος Κυρίζογλου ήμουν παρόν. Εσείς ήσασταν παρόν. Εκπροσωπώντας και την κίνηση πολιτών για το Μητροπολιτικό Πάρκο στον χώρο της ΔΕΘ και τη βιώσιμη ανάπτυξη Θεσσαλονίκης. Το ξέρω, εγώ δεν ήμουνα για κάποιο λόγο, αλλά ξέρω ότι όλα όσα έγιναν σε αυτήν την εκδήλωση ήταν και ο κύριος Κυρίζογλου, ήταν και ο Σίμος ο Δανιαγίδης, η πέτρα του σκανδάλου προχτές. Και αυτοί ανήκουν στη συντηρητική παράταξη οι άνθρωποι και τοποθετούνται δηλαδή κόντρα στις κυβερνητικές επιλογές και έχει και αυτό και την σημασία του, γιατί το αίτημα όπως το περιέγραψες και εσύ προηγουμένως, αγαπητηρία, δεν είναι ζήτημα κομματικό, είναι ζήτημα επιβίωσης και του κέντρου της Θεσσαλονίκης αλλά και της Δυτικής Θεσσαλονίκης. Τώρα, τι έγινε στο debate προχθές την Κυριακή? Γιάννη, αγαπητέ Γιάννη που σε διακόπτω, γι' αυτό και είπα ότι η παράταξη Θεσσαλονίκη για όλους του Πέγκα, όπως λέμε, επικεφαλής των Πέγκα, είναι μέσα στο γενικό πλαίσιο όλων των άλλων κινήσεων που έχουν σχέση με το να γίνει η έκθεση Μητροπολιτικό Πάρκο. Έχουμε τα ίδια επιχειρήματα με διαφορετικές κομματικές ταυτότητες, πολιτικές απόψεις. Όλα αυτά δεν έχουν καμία σημασία όταν... Αυτονόητα κάποια πράγματα που τι να βάλεις κομματικό χρώμα. Τώρα, θέλω να σε ρωτήσω όμως... Τις πόλεις που όλοι αγαπάμε. Και των ανθρώπων της. Τι έγινε προχθές στο debate η Κυριακή που οργάνωσε το ενημερωτικό site Παράλλαξη? Γιατί είχε αυτό το τέλος? Καταρχήν υπήρξε από την αρχή η αίσθηση ότι ένα κομμάτι της αίθουσας ήταν συσπυρωμένο και οργανωμένο, έτοιμο να υποστηρίξει τη μία άποψη που ήταν η άποψη του κυρίου Τζίκα. Δηλαδή δεν ήταν σε αντίθεση με αυτό που φαίνεται συνήθως ότι να θα έρθουν αυτοί που διαφωνούν και θα κάνουν φασαρία. Εδώ αυτοί που συμφωνούν με την κυβέρνηση, με το ΤΑΙΠΕΔ, με τα οικονομικά συμφέροντα, με τον πρόεδρο της ΔΕΘ, με όλα αυτά για να γίνει η τσιμεντοποίηση της ΔΕΘ, ήταν εν τέλει, από ό,τι καταλάβαμε μετά από πολύ χρόνο, ένα κομμάτι των εργαζομένων της έκθεσης που είχαν έρθει λες και ήταν ας πούμε οι ιδιοκτήτες της έκθεσης. Ότι αυτοί έχουν άποψη γιατί το ζουν επί χρόνια και ξέρουν τι γίνεται και ξέρουν τις εκθέσεις και τα οικονομικά και το τι πρέπει να γίνει και οι πολίτες της πόλης δεν ξέρουν από αυτά και δεν δικαιούνται να ομιλούν. Αυτή ήταν η δική μου αίσθηση. Η δε συμπεριφορά τους σε όλη τη διάρκεια ήταν αρκετά προκλητική, χειροκροτούσαν άνευ λόγου. Άνευ λόγου εννοώ όταν λεγόταν κάτι πολύ, πολύ απλό που εντάξει, δεν θα ξεσήκωνε κανένα ουδέτερο ακροατήριο όταν μιλούσε ο κύριος Τζίκας, αλλά εκείνο που πια έφερε τα πράγματα στα άκρα ήταν όταν, όπως ήταν προγραμματισμένο και όχι όπως το είχε αποδεχθεί ο κύριος Τζίκας μαζί με την κυρία Καμτσίδου ως μέρος της οργάνωσης αυτού του debate,
Όταν ήταν να μιλήσει ο κύριος Δανιηλίδης, ο Σίμος, ο δήμαρχος Νεάπολης Οικαιών, επειδή αναφέρθηκε με το γνωστό τρόπο που αναφέρεται ο δήμαρχος και με αυτά που έχει πει πάρα πολλές φορές σε συνεντεύξεις του, στις τηλεοράσεις, σε συναντήσεις, σε όπου βρεθεί. Να ξεριζωθεί αυτό το καρκίνωμα και από εκεί, γιατί θεωρεί ότι από τη λειτουργία της έκθεσης προκαλούνται ένα μεγάλο μέρος των τοξικών αιωρούμενων σωματιδίων που με βάση και έρευνα της ιατρικής προκαλούν και καρκίνους και πρόωρους θανάτους. Αυτό ήθελα να πω, ότι είπε τη λέξη καρκίνωμα που προφανώς δεν αναφερόταν ούτε στη λειτουργία της έκθεσης, ούτε στους εργαζόμενους της έκθεσης, ούτε αφορούσε πρόσωπα, ούτε παρελθόν της πόλης, αλλά αφορούσε πραγματικά τη σημερινή κατάσταση που προκαλεί, όπως λέμε συνέχεια, αιωρούμενα σωματίδια, διακόπτει τον αερισμό της πόλης, αυξάνει τη θερμοκρασία στο κέντρο της πόλης. Μια σειρά από επιπτώσεις που κάθε χρόνο γίνονται πιο φανερές και πιο αφόρητες σε σχέση με το κλίμα που χειροτερεύει. Με αυτή την έννοια ήταν, πιστεύω, γιατί τον έχω ακούσει πάρα πολλές φορές, λέω πιστεύω γιατί στο συγκεκριμένο βίντεο δεν κατάφερα να τον ακούσω, διότι διακόπτηκε με ιαχές και φωνές και μάλιστα με προκλητικό και θα πω και με ένα τρόπο που ήταν απειλητικό στην ουσία. Αν ήταν εκεί δηλαδή ο δήμαρχος, σίγουρα θα είχε και επίθεση φυσική, αλλά και με το να κινούνται μια ομάδα που τελικά ο ίδιος ο κ. Τζίκας αποκάλυψε ότι ήταν ο ίδιος ο διευθυντής της έκθεσης και από πίσω ο πρόεδρος των εργαζομένων της έκθεσης, να κινούνται προς τα πάνω προς την εξέδρα, αγριεμένοι και με, όπως φαινόντουσαν, απειλητικές διαθέσεις. Κάποιοι πιο ψύχρεμοι συγκρατούσαν για να μην γίνουν μεγαλύτερα επεισόδια. Εν πάση περιπτώσει, ως μη όφιλε, γιατί ήταν καλεσμένος στο debate ο κύριος Τζίκας, σηκώθηκε, κούνησε το δάχτυλο στην κυρία Καμψίδου, η οποία ήταν πάρα πολύ ευγενής και η οποία το απαντούσε πάντα με τεκμηριωμένα επιχειρήματα, και είπε εμείς θα φύγουμε, θα κατέβει αυτή τη στιγμή αυτό το βίντεο. Εμείς, ποιοι είμαστε εμείς, ας το εξηγήσει ο κύριος Τζίκας. Εν πάση περιπτώσει, η διακοπή νομίζω ότι έδειξε ότι η άλλη πλευρά, δηλαδή η πλευρά που θέλει αυτή τη λεγόμενη ανάπλαση, δηλαδή το real estate και την τσιμεντοποίηση σε ένα δημόσιο οικόπεδο όπου θα δώσουμε με ΣΔΙΤ σε ιδιώτες να εκμεταλλεύονται και να έχουν κέρδη έχοντας όχι ελάχιστο ρίσκο, μηδέν ρίσκο. Όλο αυτό, όλη αυτή η κατάσταση, όλοι όσοι συντάσσονται με αυτή την έκθεση φαίνεται ότι νιώθουν ανασφαλείς και φτάνουμε σε ένα σημείο που πλέον δεν χάνουν την ψυχραιμία τους και λειτουργούν και με τρόπους που οι ίδιοι όταν μιλούν για άλλα περιστατικά θα τις λέγανε διαδικασίες όχλου. Η παράταξή σας, όπως και η παράταξη Πολιανά προς το Δημοτικό Συμβούλιο, κατέθεσαν πρόταση για να λάβει ο Δήμος την πρωτοβουλία να διοργανώσει δημοψήφισμα με βάση τον νόμο που έχει ψηφιστεί το 2018 για τη διοργάνωση τοπικών δημοψηφισμάτων. Δεν έγινε αποδεκτό αυτό το αίτημα από την πλειοψηφία του Δημοτικού Συμβουλίου και ξεκινήσατε τη συγκέντρωση υπογραφών. Ποιος είναι ο στόχος σας, πού βρίσκεστε? Είμαστε πάνω από τα μισά του δρόμου, δηλαδή οι υπογραφές είναι γύρω στις 24.500 που πρέπει να μαζευτούν και έχουν μαζευτεί αυτή τη στιγμή πάνω από 14.000. Φυσικά πρέπει να γίνει και όσο μπορούμε να κάνουμε αυτό τον έλεγχο, για τον έλεγχο με την έννοια ότι πρέπει να είναι δημότες Θεσσαλονίκης, όχι κανέναν άλλο έλεγχο, για να είμαστε εντάξει με τον νόμο δηλαδή. Αλλά προσπαθούμε με τα μέσα που έχουμε στη διάθεσή μας, προφανώς δεν είναι αυτά που έχει ένα Υπουργείο ή ένας Δήμος, προσπαθούμε να ελέγξουμε και να καταθέσουμε στο τέλος τις υπογραφές. Το διαδίκτυο, γιατί κυρίως ηλεκτρονικά γίνεται η συγκέντρωση των υπογραφών.
Έχουν γίνει όμως και περίπου 2.000 υπογραφές από χειρόγραφα. Μπράβο. Υπάρχει και ο κόσμος ο οποίος δεν... Πρέπει να απευθύνεται ο κόσμος για να βρίσκει τη σελίδα και να υπογράφει, και πού? Για να βρει ένα φυσικό πρόσωπο για να υπογράψει σε φυσικό χαρτί. Καταρχήν σύντομα θα υπάρχει ένας χώρος δίπλα στο Μακεδονικό, το σινεμά, κοντά στη βιβλιοθήκη. Βρέθηκε ένας χώρος όπου θα το κάνουμε χώρο της Οργανωτικής Επιτροπής για το δημοψήφισμα. Που στην Οργανωτική Επιτροπή μετέχουν οι δύο παρατάξεις. Στο πεζοδρόμιο ή κάποιο διαμέρισμα? Βρέθηκε ένα δωμάτιο με ένας μικρός χώρος που μας παραχωρήθηκε και τώρα τον φτιάχνουμε και θα μπει και ταμπέλα. Πώς φαντάζομαι και θα μπορεί ο καθένας να πηγαίνει εκεί και να υπογράφει. Το λέω γιατί είναι το πιο εύκολο αυτό, από το να πω βρείτε εμένα ή βρείτε την κυρία Λαδά. Ηλεκτρονικά πού πρέπει να απευθύνεται? Πού πρέπει να απευθύνεται για να ζητήσει να... Γράψει ηλεκτρονικά τη σελίδα σας, πού? parkothes.gr. Με λατινική γραφή. Υπάρχει μέσα και στο Facebook σελίδα της Οργανωτικής Επιτροπής για το δημοψήφισμα, όπου φαίνεται πάλι είναι πολύ εύκολος δηλαδή ο σύνδεσμος. Πραγματικά και εγώ δεν είμαι ειδική καθόλου στους ηλεκτρονικούς υπολογιστές, αλλά είναι από τα πιο εύκολα πράγματα που έχω κάνει. Γι' αυτό και νομίζω ότι ο περισσότερος κόσμος και αυτοί που λίγο δεν ασχολούνται με το κομπιούτερ μπορούν να το κάνουν περίπου με το πάτημα ενός κουμπιού. Να βγει η σελίδα την οποία θα συμπληρώσουν με όνομα, επώνυμο κτλ. Και θα δηλώσουν την ετοιμότητα της Θεσσαλονίκης και θα πάει ηλεκτρονικά χωρίς κανένα πρόβλημα. Αλλά όποιος δεν θέλει ή δεν μπορεί για οποιοδήποτε λόγο μπορεί να το κάνει χειρόγραφα με το ίδιο έντυπο. Αυτό που παρουσιάζεται στον υπολογιστή το ίδιο είναι που θα το πάρει χειρόγραφα και μπορεί να το πάρει από οποιοδήποτε μέλος που ασχολείται με το δημοψήφισμα και από τη σύμπραξη και από τις παρατάξεις και από το Σύλλογο Αρχιτεκτόνων. Πολλοί ασχολούνται και από άλλες συλλογικότητες, ή να το πάρει, όπως ξαναλέω, από αυτό το μικρό χώρο που θα έχουμε και θα είναι πια ορατό στην πόλη. Κύριε Καρφακάκου, αγαπητή, σε ευχαριστώ πολύ. Καλή δύναμη, καλή συνέχεια στην προσπάθειά σας. Ευχαριστώ και πιστεύω ότι στο τέλος ο κόσμος της Θεσσαλονίκης θα ψηφίσει υπέρ του να γίνει πάρκο και θα κερδίσουμε ένα ζωτικό χώρο για την υγεία μας, για να αναπνέει η πόλη και για να είναι καλύτερο και πιο βιώσιμο το μέλλον των επόμενων γενεών. Ευχαριστώ πολύ. Καλή συνέχεια. Ευχαριστώ πολύ.